Γεια σας παιδιά, είμαι η Δήμητρα και σήμερα θα κάνω τις συμβουλές μόδας και ομορφιάς που μου ζητήσατε κάποιοι. Ναι, 2 λεπτά γιατί μόλις τώρα μπήκα και δεν είδα ούτε μηνύματα, ούτε τίποτα. Τι λέει? Δύο λεπτά να το κάνω ελληνικά, να το γράφω. Λοιπόν, ελληνικά. Sorry, δεν. Ωραία, εντάξει. Πάμε να ξεκινήσουμε. Αυτή θα την έχω κάνει. Ήταν η πρώτη μου συμβουλή μόδας. Ναι. Για να δούμε πόσο έτοιμο θα θέλω να έχω. 9. Αλλά. Δεν πειράζει. Άστος τώρα εδώ. Λοιπόν, κάνουμε τώρα αυτή είναι η συμβουλή μόδας και ομορφιάς. Πρώτα, θα κάνουμε στην πρώτη που μου ζήτησε. Σε αυτήν εδώ, την Ιζαμπέλα 1, 2, 3, nice. Πάμε. Ιζαμπέλα 1, 2, 3, nice. 26 level. Ναι, αυτή είναι η παρουσίασή της. Τέλος πάντων, δείτε την, είναι πολύ μεγάλη. Τα λοιπά, ας μην χρονοτριβούμε. Νάτι, φοράει αυτά εδώ τα ρούχα. Τώρα εμείς θα πάμε να την αλλάξουμε σε κάποια άλλη σουίτα της. Όχι ρε, δεν μπορώ σε αυτή τη σουίτα που έχει ρε παιδί μου το... Δεν πειράζει. Πάμε λοιπόν να σε ντύσω. Εδώ τι φοράς. Φοράς αυτό και φοράς και αυτό. Ναι, λίγο. Το βάλω μέσα. Ωραίο φόρεμα αυτό. Ναι, είναι από το Βόλο. Να το Βόλο έχει τέτοια. Λοιπόν, έχω δει ήδη τα ρούχα σου, γι' αυτό ξέρω συνήθως τι να σου βάλω. Αυτό εδώ τώρα νομίζω είναι από το 4 ομορφιές. Λοιπόν, θα σου βάλω αυτό εδώ από το Πριβιέρα νομίζω. Όμορφο είναι. Ναι. Θα σου βάλω αυτό εδώ από, νομίζω Νέλη, ναι, από το Bonjour Dijou. Ορίστε. Λίγο το στυλ θα σου κάνω το λίγο πιο μικρό, θα σου το δείξω στο σαλόνι ομορφιάς. Ή άμα θες μην το βάλεις αυτό, γιατί δεν φαίνεται και όμορφο, εντάξει. Τώρα ψάχνω να βρω σορτσάκι. Ή μπορεί και να μην βάλεις αυτό, θα σου βάλω αυτό. Θα σου βάλω αυτό. Ορίστε, τώρα πάμε να βρούμε ένα όμορφο shorts. Δεν είναι από την Έλλη. Όχι, από το Start. Λοιπόν, 2 λεπτά κλείνω το βίντεο και εντάξει, σέντισα έτσι. Ελπίζω να σας αρέσει και εσένα, αλλά μπορείς να αλλάξεις και την μπλούζα, επειδή είδα και άλλη μία μπλούζα που μπορείς να βάλεις μαζί με αυτό έτσι που έχεις και εσύ. Να βάλεις ας πούμε αυτή την μπλούζα με το μαύρο από κάτω και είναι εκεί που έχει. Ας πούμε με αυτό εδώ τώρα, επειδή βαριέμαι να ψάχνω και πολύ, εντάξει.
Λοιπόν, κλείσεις καλέ. Έλα. Λοιπόν, να το. Ας πούμε αυτό έτσι να τη βάλεις, φαίνεται πάρα πολύ όμορφο. Και σίγουρα να βάλεις αυτά εδώ τα όμορφα παπουτσάκια. Να σε. Και να κάνεις λίγο πιο λεπτό το στήθος σου, γιατί φαίνεται πολύ άσχημα έτσι πως το έχεις. Να αγοράσεις ένα στήθος, δηλαδή τέτοιο. Τι έχω πάλι. Έχω ένα μήνυμα. Λοιπόν, μετά θα πάμε να το δούμε. Ναι, να σε. Έχεις και μαλλιά. Λοιπόν, τι δώρο έχει. Ναι. Τέλος πάντων, πάμε εδώ στα μαλλιά σου. Να αλλάξουμε, να πούμε να δούμε. Λοιπόν, είσαι στο level 26, άρα μπορείς να βάλεις κάποια πιο όμορφα, πιστεύω. Ας πούμε μπορείς να βάλεις αυτά εδώ τα μαλλιά. Θα σου πάνε πάρα πολύ. Εδώ, 26. Μπορείς να βάλεις και αυτά εδώ τα μαλλιά. Πολύ όμορφα, αυτά σου προτείνω. Μετά, στο μακιγιάζ να αλλάξεις τα χείλια σου, γιατί φαίνεται σαν να είσαι αρχάριος και δεν είναι όμορφο. Βάλε τις βλυφαρίδες σου. Τέλος πάντων όπως ήσουνα, κοσμήματα, αυτά που είχες, τα δύο τατουάζ εκεί, τα χέρια και τα πόδια, μια χαρά. Αυτό ήταν η αφιέρωσή σου. Ναι. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη που μου ζήτησε. Θα πρέπει να κάνω γρήγορα γιατί τελειώνει ο χρόνος. Λοιπόν, η επόμενη είναι αυτή εδώ. Λοιπόν, φορτίσει. Λοιπόν, κλείνω λίγο το βίντεο να τελειώσω γιατί τελειώνει ο χρόνος και δεν μπορώ. Σας λέει... Λοιπόν, νόμιζα ότι έτσι σου είσαι πάρα πολύ όμορφη, απλά είσαι αρχάρια και δεν έχεις και πάρα πολλά ρούχα από ό,τι είδα στην ντουλάπα σου. Γι' αυτό σου έτσι και μπορείς να βάλεις και από μέσα το shoot και από τα basics το τέτοιο. Τώρα το κάνω πρόχειρα γι' αυτό. Πάμε στο σαλόνι ομορφιά σου. Sorry. Να σε. Δεν μ' αρέσει γενικώς έτσι αυτό το μαλλί που φοράς και τα λοιπά. Γι' αυτό σου προτείνω να μην το φοράς και γενικώς έτσι πως είσαι ντυμένη δεν μ' αρέσεις. Εγώ πιστεύω ότι είναι κλασικά, έτσι. Λοιπόν, αυτό δεν θα ήθελα να το φοράς, ναι, ούτε αυτό. Έτσι, αν είσαι, βάζεις αυτά που φορούσες, τη μάσκαρα κτλ. Θα είσαι πάρα πολύ όμορφη. Στα κοσμήματα μπορείς να βάλεις, αυτό μπορείς να το βάλεις σαν τατουάζ και στα μαλλιά, επειδή εντάξει εδώ δεν έχεις κάτι, ούτε εδώ, μπορείς να βάλεις κάποιο άλλο μαλλί, ένα κλασικό όπως αυτό, αλλά εσύ, ναι, ας πούμε εδώ. Και να βάλεις και κραγιόν και τα λοιπά. Αυτά. Πάμε τώρα και στην τελευταία που μου ζήτησε και αυτή το έχει πάρει πολύ δυναμικά. Ναι. Είναι αυτή εδώ. Την άλλη τη λέγανε Effie Love 14511 level είναι. Και αυτή τη λένε Κατερινάκη 90 που είναι στο 15 level. Πάμε λοιπόν. Να ζούμε πια. Να δούμε πώς θα σε ντύσω.
Συγγνώμη που το κλείνω, αλλά περνάει πολύ γρήγορα ο χρόνος και θα τελειώσει. Έχουμε 5 λεπτά στη διάθεσή μας γι' αυτό. Αν και είσαι μικρό level, έχεις πολύ ωραία ρούχα, γι' αυτό σάντισα έτσι. Τώρα στο σαλόνι ομορφιάς. Πάμε. Αυτή εδώ τελικά δεν μας λέγει. Στο YouTube δεν πειράζει όμως. Ήταν εκείνη που έκανα αφιέρωση, τέλος πάντων. Είσαι πολύ όμορφη. Δεν θέλω να αλλάξω κάτι από πάνω σου, μόνο τα μαλλιά. Μόνο τα μαλλιά, επειδή φαίνεται λίγο χάλια αυτό το μαλλί. Μπορείς να βάλεις κάποιο άλλο, εφόσον είσαι στο 15 level, νομίζω έχεις περάσει κάποια. Μπορείς να βάλεις ας πούμε αυτό, αν σ' αρέσουν έτσι τα μαλλιά, ή αυτά εδώ τα πεταχτά τα μαλλιά. Αυτό εδώ που το ξεκλείδωσες επειδή είσαι 15 level. Εντάξει, αυτό εδώ δεν νομίζω έχει. Αυτό θα το ξεκλειδώσω εγώ σε 2 levels. Συγγνώμη, πώς μου βγήκε το καπάκι. Εντάξει. Αυτό. Ναι. Λοιπόν, σου προτείνω όποιο θέλεις να βάλεις μαλλί, όποιο θέλεις σου ταιριάζει, όποιο σου αρέσει. Εγώ σου προτείνω πιο πολύ αυτό να βάλεις. Έτσι, αυτό. Και αν στα κοσμήματά σου, ας πούμε αυτό εδώ πέρα το πράγμα, που είναι για τα μαλλιά, ξέρω. Μπορείς να το γυρίσεις λίγο έτσι και να το μικρύνεις κιόλας, πολύ λίγο έτσι να το μικρύνεις και να το βάλεις κάπως έτσι εδώ σαν να πιάνει τα μαλλιά σου κατέ. Θα το φτιάξεις εσύ τώρα, εγώ δεν μπορώ, δεν καταλάβεις τι εννοώ, έτσι ρε παιδί μου να σου πιάνει τα μαλλιά. Αυτό. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, δεν νομίζω να κάνω κάποιο άλλο σήμερα. Δεν νομίζω ότι θα κάνω κάποιο άλλο βίντεο σήμερα. Αυτά. Λοιπόν, δεν έχω κάτι άλλο να κάνω σήμερα. Λοιπόν, αυτή εδώ ήταν που της έκανα την αφιέρωση. Δεν έβαλε αυτό που της είπα. Μπορείς να βάλεις και αυτά βέβαια, εντάξει. Αυτά ήταν το βιντεάκι μου. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε εγγραφή, like και subscribe στο κανάλι μου. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Φιλάκια. Να περνάτε καλά όλοι. Γιατί σε 3 εβδομάδες αρχίζει τα σχολεία. Λοιπόν, εντάξει. Χωρίς πλάκα όμως. Να περνάτε όλοι καλά. Αυτά. Γεια!